Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι για να δείξουμε ακριβώς ό,τι φοράει πάνω το jog του 3KJ που έχουμε φτιάξει. Όπως βλέπετε έχει γίνει ολική ανακατασκευή. Έχουμε αλλάξει σχεδόν τα πάντα επάνω στο μηχανάκι, δεν είναι τίποτα μανίσιο. Και πάμε να τα δούμε ένα-ένα αναλυτικά. Πάμε λίγο να το πιάσουμε από μπροστά προς τα πίσω. Έχουμε χερουλάκια της Domino, προστατευτικά μανετών. Έχουμε αλλάξει τρόμπες δεξιά-αριστερά μαζί με μανέτες. Θα τα βρείτε στο e-shop μας. Ένα οικονομικό οργανάκι για να βλέπουμε θερμοκρασία, γιατί είναι αερόψυκτο και πρέπει να το παρακολουθούμε. Έχουμε kill switch μαγνητικό τη Stage 6 για να μπορούμε να σβήνουμε το μηχανάκι, γιατί το μηχανάκι φοράει ρότορα και δεν υπάρχει κλειδί. Έχουμε αλλάξει μπροστινές αναρτήσεις, λάστιχα ιταλικά PMT, full slick, δισκόπλακα oversized 200 χιλιοστά μαζί με αντάπτορα και δαγκάνα τετραπίστονη της RPM, φυσικά σωληνάκι υψηλής. Υπάρχουν όλα ανεβασμένα στο e-shop μας και πάμε προς τα πίσω. Έχουμε μια φιλτροχοάνη της Malossi. Το μηχανάκι το δουλεύουμε, είναι 72 κυβικά και το δουλεύουμε με ένα PWK της Polini 24. Φοράει ρεύματα ρότορα της Malossi. Βλέπουμε έχει διάφορες ρυθμίσεις εδώ, με map, με limiter, μπορείς να το κάνεις ό,τι θέλεις. Βάθος αχνοφαίνεται η εισαγωγή, είναι Stage 6 MK2. Βγάζει το καρμπουλατέρ μπροστά αντί για να το βγάλει στο πλάι. Φοράμε ριντιέρα επίσης τη Stage 6, μεγάλη. Σωληνάκι βεζίνης σιλικονούχος Samco μαζί με ρουμπινέτο on-off 8 χιλιοστών. Για κυλινδροπίστωνα έχουμε επιλέξει τα Stage 6 MK2, τα Racing. Όπως επίσης και στροφαλομπιέλα, φοράει τη Stage 6 στην HPC. Ρουλεμάν στροφάλου πάλι Stage 6 μαζί με τσιμούχες σετάκι. Είναι όλα μέσα στο e-shop μας περασμένα. Μετάδοση, βέβαια δεν φαίνεται. Φοράμε Malossi, γιατί μόνο η Malossi βγάζει overrange kit για το παλιό, για το κοντό του Carter, για το 3KJ, το Motor 3YK κτλ. Περιλαμβάνει βαριατόρο oversize, πιάτα μετάδοσης πίσω oversize, τα κόκκινα με τις τρύπες. Για συμπλέκτη έχουμε βάλει τη Stage 6 το MK2 μαζί με την καμπάνα την ελαφρωμένη, που είναι η πιο ελαφριά που κυκλοφορεί στην αγορά. Μία μανιβέλα τη straight, κόκκινη. Πεταλούδα φρένου. Έχουμε αλλάξει τα βιδάκια εδώ γύρω σε κόκκινα. Η τάπα για τα λάδια του Sasman. Φοράμε μια ανάρτηση της YSS G-Series. Το κυλινδροπίστωνο το συνοδεύει άψογα μια εξάτμιση της Stage 6, είναι η R1400 και το μηχανάκι μετά από τις 10.000 στροφές δεν μπορείτε να φανταστείτε πως πάει. Έχουμε καινούργια καπάκια στο μοτέρ σε look carbon μαζί με high flow φτερωτή σε κόκκινο χρώμα. Έχουμε άξονα μοτέρ ενισχυμένο τη Stage 6, γιατί ο μανίσιος πετούσε τις ασφάλειες από την πολύ τη δύναμη. Γενικά έχουμε αλλάξει πάρα πολλά πράγματα στο μηχανάκι. Εννοείται ατέρμονες που ξεχάσαμε, ρουλεμάν στο τιμόνι. Έχουμε φτιάξει μια σέλα μπακλαβωτή. Το μηχανάκι έχει βαφτεί κόκκινο μεταλλικό. Το έχουμε πάνω σε ένα stand Stage 6. Είναι πολύ εύχριστο, παιδιά. Είναι ό,τι καλύτερο έχουμε πάρει. Το ανεβάζεις πάνω, μπορείς ανά πάσα ώρα και στιγμή να κάνεις οτιδήποτε. Το μηχανάκι στέκεται άψογα. Μπορείς να το βάλεις μπροστά να το ρυθμίσεις. Τα πάντα. Έχουμε το χαλάκι της Stage 6 που το έχουμε πάνω.
καρεκλάκι και όλα αυτά. Ήμασταν κάτω από μία τέντα για να μην μας χτυπάει ο ήλιος. Για αυτά και άλλα πολλά επισκεφτείτε το MotoFix αν θέλετε να κάνετε κάτι αντίστοιχο. Όλα αυτά τα πράγματα υπάρχουν και για όλα τα Piaggio, για όλα τα Yamaha με οριζόντιο μοτέρ, με κατακόρυφο μοτέρ, για Speed Fight, Peugeot. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα ανεβασμένα. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να μας στείλετε μήνυμα ή να κάνετε τις αγορές σας ηλεκτρονικά απευθείας μέσω του e-shop μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.